Η μακρινή καταγωγή του Μπουλντόγκ αναζητάται στο θρυλικό μολοσσό του Θιβέτ. Ένας σκύλος που πολλοί θεωρούν πρόγονο όλων των σύγχρονων μολοσσών. Επρόκειτο για σκύλους τεραστίων διαστάσεων, ικανών να παλέψουν με κάθε τύπο αντιπάλου και που ο Μάρκο Πόλο περιγράφει ως ικανούς να παλέψουν με οποιονδήποτε αντίπαλο, είτε με αγρίμι είτε με άνθρωπο. Μεγαλωμένος και προστατευμένος με μεγάλη φροντίδα από τους κατοίκους εκείνων των απρόσιτων ασιατικών περιοχών, εξήχθη σε άλλες ανατολίτικες περιοχές, δίνοντας καταγωγή σε διάφορες μορφές μολοσσών. Μία από τις πιο παλιές απεικονίσεις σκύλου με τα χαρακτηριστικά μολοσσού που έφτασε μέχρι σε εμάς είναι ένα ανάγλυφο που βρέθηκε στη βιβλική πόλη της Νινεβής, όπου απεικονίζεται ένας στρατιώτης που κρατά με αλυσίδα έναν γιγάντιο σκύλο μάχης. Όπως σε όλες τις άλλες χώρες του κόσμου, έτσι και στην Αγγλία ήταν συνήθεια να βάζουν τα ζώα να παλεύουν μεταξύ τους ή και με ανθρώπους. Αυτός ο τύπος ενασχόλησης ήταν πάντα διαδεδομένος και δημοφιλής. Ωστόσο, τα πρώτα στοιχεία για τις οργανωμένες μάχες, ειδικά μεταξύ σκύλων και ταύρων, έρχονται από το 1199. Ήδη από το 1133, την εποχή του Ερίκου του Δεύτερου, υπήρχαν στοιχεία για μάχες αυτού του τύπου, αλλά μόνο το 1199 στο Στάντφορντ εμφανίζεται το πρώτο βέβαιο σχετικό στοιχείο. Ο χρονικογράφος διηγείται ότι ο άρχοντας του Στάντφορντ, περπατώντας στις επάλξεις του κάστρου του, είδε τους δύο σκύλους χασάπιδων που επιτίθονταν σε έναν ταύρο που αντιμαχόταν με κάποιον όμοιό του για τη χάρη μιας αγελάδας. Οι σκύλοι επιτέθηκαν στον ταύρο και τον ακολούθησαν στους δρόμους του χωριού, δαγκώνοντάς τον και οθώντας τον σε μια βίαιη μάχη. Ο άρχοντας του Στάντφορντ διασκέδασε τόσο με αυτό το θέαμα που έδωσε ως δώρο στους χασάπιδες ένα κομμάτι γης όπου θα διεξάγονταν οι μάχες υπό το μοναδικό όρο ότι κάθε χρόνο θα οργανωνόταν μία ανάλογη μάχη. Αυτό το είδος μάχης που λέγεται bull baiting κέρδισε πολύ σύντομα μεγάλη δημοτικότητα στο Ηνωμένο Βασίλειο και ένας μεγαλύτερος αριθμός οπαδών έδινε ραντεβού γύρω από τα ριγκ όπου διεξάγονταν οι μάχες. Πολύ σύντομα κάθε πόλη, κάθε κομμόπολη, κάθε χωριό είχε το δικό του χώρο όπου οι σκύλοι και ταύροι πάλευαν σε άγριους και αιματηρούς γύρους για τη διασκέδαση των παρευρισκομένων. Για την αγριότητα και τα ιδιαίτερα χαρακτηριστικά που προέρχονται από την φρικτή επιλογή στην οποία υποβλήθηκαν από τον άνθρωπο, τα Μπουλντόγκ χρησιμοποιήθηκαν και σε μάχες με άλλα ζώα, ακόμα και ενάντια στον άνθρωπο. Συνήθεις αντίπαλοι του Μπουλντόγκ κατά τους αιώνες 1300 με 1800, εκτός από τους ταύρους, ήταν και οι αρκούδες, οι πίθηκοι, τα ποντίκια, τα γαϊδούρια, τα λιοντάρια, αλλά και άλλα άγρια είδη. Όταν το Μπουλντόγκ έπαψε να έχει αυτή την ενασχόληση, διέτρεξε τον κίνδυνο της εξαφάνισης. Προσπάθησαν να τον κάνουν σκύλο φύλακα, αλλά οι σκύλοι εκείνης της εποχής ήταν τόσο άγριοι και δυνατοί που ακόμα και αυτή η δουλειά απαγορεύτηκε με νόμο. Κάποιοι παρέμειναν στην οργάνωση παράνομων μαχών, δίνοντάς τους έτσι την ονομασία σκύλοι εγκληματιών. Μόνο μία ομάδα οπαδών και ένθερμων υποστηρικτών της ράτσας αφιερώθηκαν στην εκτροφή τους χωρίς να έχουν σκοπό το κέρδος και κατάφεραν να σώσουν το σκύλο στον οποίο είχαν συγκεντρωθεί και που ακόμα συγκεντρώνεται μία ανεπανάληπτη ακολουθία χαρακτηριστικών. Όταν τελείωσε η καριέρα του ως μαχητής, άρχισε για τον Μπουλντόγκ εκείνη του σκύλου για επίδειξη. Έλαβε μέρος στις 28-29 Ιουνίου στην επίδειξη του Νιουκάστλ και μετά στις 3 και 4 Δεκεμβρίου του 1860 σε εκείνη του Μπέρμιγχαμ. Ο πρώτος πρωταθλητής της δράτσας ήταν ο King Tick, από τον οποίο προέρχεται ο Creep. Βασισμένος στο King Tick και στον Creep J, ο Λάνφερ όρισε το πρώτο στάνταρ της ράτσας το 1861, το οποίο ακολουθήθηκε το 1865 από εκείνο που εκδόθηκε από τον Samuel Wickens με το ψευδόνυμο φύλο Κουον Ου. Το πρώτο Μπουλντόγκ που αναφέρθηκε στο βιβλίο καταγωγής ήταν ο Αντάμο, που γεννήθηκε το 1863. Από τότε το στάνταρ τροποποιήθηκε το 1909, όταν έγινε αποδεκτή η μικρή ουρά και έγιναν διορθώσεις σε μερικά συντακτικά λάθη. Σκύλοι με ίσιο τρίχωμα, γυροδεμένοι, αρκετά κοντοί, πλατείς, ισχυροί, δυνατοί. Το κεφάλι είναι ογκώδες,
αρκετά μεγάλο σε σχέση με το μέγεθος του σκύλου. Κανένα χαρακτηριστικό δεν πρέπει να είναι τόσο υπερβολικό σε σχέση με άλλα, ώστε να καταστρέφει τη γενική αρμονία ή να κάνει τον σκύλο να φαίνεται ότι δεν είναι σε φόρμα ή να επεμβαίνει στην κίνησή του. Η μουσούδα είναι κοφτή, φαρδιά, κομμένη και με κλίση προς τα επάνω. Το σώμα είναι κοντό και πολύ δυνατό. Τα άκρα είναι κοντά, πολύ μειώδη και αθλητικά. Το πίσω μέρος του είναι ψηλό και δυνατό, αλλά λίγο πιο ελαφρύ σε σχέση με το ισχυρό μπροστινό μέρος. Το Bulldog δίνει την εντύπωση αποφασιστικότητας, δύναμης και δραστηριότητας. Το κεφάλι είναι μεγάλο. Η περίμετρός του, αν μετρηθεί μπροστά από τα αυτιά, πρέπει να είναι περίπου η ίδια με το ύψος των ακρομείων. Αν τη δούμε από μπροστά, θα πρέπει να φαίνεται πολύ ψηλή από τη συνένωση της άνω γνάθου μέχρι την κορυφή του κρανίου και να είναι ομοίως φαρδιά και τετραγωνισμένη. Τα μάγουλα είναι στρογγυλεμένα και εκτείνονται μέχρι και τις πλευρές πέρα από τα μάτια. Αν τη δούμε από το πλάι, το κεφάλι φαίνεται πολύ ψηλό και κοφτό από τα ηνία μέχρι την άκρη της μύτης. Το μέτωπο είναι επίπεδο. Το δέρμα του κεφαλιού και του μετώπου είναι χαλαρό και καλυμμένο με ρητίδες. Το μέτωπο δεν πρέπει να προεξέχει και δεν πρέπει να είναι κατακόρυφο στο πρόσωπο. Τα μετωπιαία οστά προεξέχουν και είναι φαρδιά, τετραγωνισμένα και ψηλά. Παρουσιάζει ένα μεγάλο και φαρδί χαμήλωμα μεταξύ των ματιών. Από τα στόπ, μια φαρδιά και βαθιά πτυχή εκτείνεται μέχρι το κέντρο του κρανίου και πρέπει να είναι ορατή μέχρι την κορυφή της. Το πρόσωπο μπροστά από τα ζυγωματικά μέχρι τη μύτη είναι κοφτό και παρουσιάζει ρητίδες στο δέρμα. Η μύτη είναι κοφτή, φαρδιά, κοντόχοντρη και πολύ παχιά από τη συνένωση του ματιού μέχρι εκείνη των χειλιών. Η μύτη και τα ρουθούνια είναι μεγάλα, φαρδιά και μαύρου χρώματος, σε καμία περίπτωση καφέ ή κόκκινα ή καστανά. Η κορυφή της μύτης κλείνει προς τα μάτια. Η απόσταση της εσωτερικής γωνίας του ματιού ή του κέντρου του στόπ μεταξύ των ματιών στην άκρη της μύτης δεν πρέπει να ξεπερνά την απόσταση που μεσολαβεί από την άκρη της μύτης στην άκρη του άνω χείλους με κλειστό στόμα. Τα ρουθούνια είναι μεγάλα και φαρδιά και έχουν μεταξύ τους μια ευθεία κάθετη γραμμή. Τα χείλη είναι παχιά, φαρδιά και με μεγάλη κλίση. Καλύπτουν τελείως την κάτω γνάθο στα πλάγια, αλλά όχι μπροστά. Φτάνουν ως το κάτω χείλος, μπροστά και καλύπτουν εντελώς τα δόντια. Οι γνάθοι είναι φαρδιές, γερές και τετραγωνισμένες. Η κάτω γνάθος ξεπερνά σημαντικά την άνω μπροστά και κλείνει προς τα πάνω. Αν δούμε από μπροστά τα διάφορα τμήματα του προσώπου, πρέπει να διαχωρίζονται με ισορροπημένο τρόπο μεταξύ τους και από τις δύο πλευρές από μια νοητή, μεσαία, κάθετη γραμμή που χωρίζει σε δύο μέρη το κεφάλι. Αν το δούμε από μπροστά, τα μάτια βρίσκονται χαμηλά στο κρανίο, πολύ μακριά από τα αυτιά. Τα μάτια και το στόπ βρίσκονται σε μια ευθεία γραμμή που χωρίζει τη μετωπιαία πτυχή. Είναι σε μεγάλη απόσταση μεταξύ τους, αλλά η εξωτερική συνένωσή τους είναι στο εσωτερικό του περιγράμματος των μάγουλων. Έχουν στρογγυλό σχήμα, μεσαίων διαστάσεων, ούτε βαθουλωτά ούτε προεξέχοντα, χρώματος πολύ σκούρου, σχεδόν μαύρο. Τα αυτιά βρίσκονται ψηλά. Το μπροστινό άκρο του κάθε αυτιού, αν το δούμε από μπροστά, φτάνει τη γραμμή του κρανίου στην άνω γωνία του με τέτοιο τρόπο που τα αυτιά είναι όσο το δυνατό πιο μακριά μεταξύ τους, πιο ψηλά και πιο μακριά από τα μάτια. Είναι μικρά και λεπτά. Η σωστή μορφή τους είναι εκείνη τριαντάφυλλου, δηλαδή να κάμπτεται προς το εσωτερικό του πίσω μέρους του. Το μπροστινό και άνω τμήμα κλείνει προς τα έξω, αποκαλύπτοντας εν μέρη το εσωτερικό τμήμα του αυτιού. Οι γνάθοι είναι πλατιές και τετραγωνισμένες. Έχουν 6 κοπτήρες κανονικά προσαρμοσμένες στους κοινόδοντες. Οι κοινόδοντες έχουν μεγάλη απόσταση. Τα δόντια είναι δυνατά και ισχυρά. Δεν πρέπει να είναι ορατά όταν το στόμα είναι κλειστό. Εν συγκρίση με αυτό, η κάτω γνάθος πρέπει να βρίσκεται κάτω από την άνω γνάθο, με την οποία είναι παράλληλη. Ο λαιμός είναι μεσαίου μήκους, περισσότερο κοντός παρά μακρύς.
πολύ παχύς, δυνατός στην ένωσή του. Έχει κυρτό προφίλ και το δέρμα είναι χαλαρό, πυκνό και ζαρωμένο στην περιοχή του λαιμού που δημιουργεί ένα διπλοσάγωνο και στις δύο πλευρές από την κάτω γνάθο ως το στέρνο. Οι πλάτες είναι φαρδιές, λοξές, πολύ δυνατές και μειώδεις και δίνουν την εντύπωση ότι είναι εφαρμοσμένες στο σώμα. Το στέρνο είναι πλατή, στρογγυλό και πολύ βαθύ από την κορυφή της πλάτης ως τη στερνική περιοχή όπου ενώνεται με το θώρακα. Είναι κατηφορικό μεταξύ των μπροστινών άκρων. Η διάμετρός του είναι εντυπωσιακή. Είναι στρογγυλό πίσω από τα μπροστινά πόδια και με επίπεδα πλευρά. Αυτά είναι αρκετά στρογγυλεμένα. Τα μπροστινά άκρα είναι πολύ δυνατά και σταθερά, καλά ανεπτυγμένα, παχιά, μειώδη και εντελώς κάθετα. Έχουν ένα περίγραμμα καμπύλης, αλλά τα οστά είναι δυνατά και ίσια και όχι τοξοειδή και κυρτά. Τα μπροστινά άκρα είναι κοντά σε σχέση με τα πίσω. Οι αγκώνες είναι χαμηλά και σε απόσταση από τα πλευρά. Η ράχη είναι κοντή και δυνατή, πλατιά στα πλευρά και σχετικά πιο στενή στην οσφυϊκή χώρα. Η ράχη παρουσιάζει μία ελαφριά κλίση μέχρι τα ακρόμια που είναι και το πιο χαμηλό σημείο του. Και από εδώ η σπονδυλική στήλη φτάνει ως την οσφυϊκή χώρα, η άκρη της οποίας είναι υψηλότερη από εκείνη των ακρομίων και έπειτα παίρνει εκ νέου και απότομα κλίση μέχρι την ουρά, δημιουργώντας ένα τόξο που λέγεται ράχη του Κάρμπ, που είναι ιδιαίτερο χαρακτηριστικό της ράτσας. Τα πλευρά περιβάλλουν το θώρακα. Η κοιλιά είναι μαζεμένη και όχι κεκλειμένη. Τα πίσω άκρα είναι δυνατά και μειώδη, πιο μακριά από τα μπροστινά, τόσο που ξεπερνούν την οσφυϊκή χώρα. Το πίσω μέρος των ποδιών είναι ελαφρώς κεκλειμένο. Τα μπροστινά πόδια είναι ευθεία και ελαφρώς γυρισμένα προς τα μέσα, με τρίων διαστάσεων και στρογγυλά. Τα πίσω άκρα είναι στρογγυλά και σφιχτά. Τα δάχτυλα στέρεα και παχιά είναι εμφανώς διαχωρισμένα, με προεξέχουσες και ψηλές αρθρώσεις. Η ουρά είναι χαμηλά και στη βάση της είναι ίσια. Μετά παίρνει κλίση προς τα κάτω. Είναι στρογγυλή, λία και δεν έχει τούφες ή τραχή τρίχωμα. Μεσαίου μήκους, περισσότερο κοντή παρά μακριά, χοντρή στη βάση που λεπταίνει στην άκρη της. Είναι χαμηλά, χωρίς καμπύλη προς τα πάνω στην άκρη της. Δεν πρέπει ποτέ να είναι πάνω από τη ράχη. Το περπάτημα του Bulldog είναι ιδιαιτέρως βαρύ και σύντομο. Ο σκύλος μοιάζει να κάνει μικρά, γρήγορα βήματα στη μύτη των ποδιών του. Τα πίσω πόδια μοιάζουν σχεδόν σαν να μην ανασηκώνονται, σαν να ακουμπούν το έδαφος. Όταν ο σκύλος τρέχει, η μία ή η άλλη πλάτη πετάγεται ελαφρά προς τα εμπρός. Η τρίχα είναι απαλή, κοντή, πυκνή και λία. Φαίνεται σκληρή μόνο επειδή είναι κοντή και πυκνή. Δεν πρέπει να είναι σκληρή τρίχα. Το τρίχωμα είναι μονόχρωμο ή διαπίκυλτο, δηλαδή μονόχρωμο τρίχωμα με μαύρη μάσκα ή μουσούδα. Είναι αποδεκτά μόνο τα ομοιόμορφα χρώματα που πρέπει να είναι λαμπερά. Κόκκινο σε όλες τις αποχρώσεις του, καφέ πορτοκαλί, ανοιχτό καφέ πορτοκαλί κλπ. Τυγρέ, λευκό και λευκό διαπίκυλτο με μία από τις αποχρώσεις που είναι αποδεκτές. Το καφέ χρώμα, το μαύρο και το έντονο μαύρο είναι απαγορευτικά. Το βάρος είναι 25 κιλά για τα αρσενικά και 22,7 κιλά για τα θηλυκά. Όλες οι διαφορές, σύμφωνα με τα στάνταρ, πρέπει να λαμβάνονται ως ελαττώματα που τιμωρούνται. Ο χαρακτήρας του Bulldog είναι, όπως και η εμφάνισή του, μοναδικός. Πρώτα απ' όλα πρέπει να παρατηρήσουμε ότι σε ένα καλό Bulldog συναντώνται ακόμα και σήμερα όλα τα χαρακτηριστικά που έκαναν αυτή τη ράτσα για πάντα θρυλική. Αξιοπρόσεκτες πλευρές του χαρακτήρα του είναι το απεριόριστο κουράγιο που ακόμα και σήμερα το οθεί να αποδεχτεί την πρόκληση ακόμα και μεγαλύτερων και πιο ισχυρών αντιπάλων από το ίδιο.
Η τεράστια δύναμη που είναι κλεισμένη στο δυνατό του σώμα με τις περιορισμένες διαστάσεις αλλά και η αντοχή του στον πόνο του επιτρέπουν να αντιμετωπίσει τον αντίπαλο χωρίς να κλείνει τα μάτια ακόμα και στα πιο επίπονα τραύματα με τέτοιον τρόπο που να μοιάζει ασυγκράτητο στη μάχη. Σε αυτά τα προγονικά στοιχεία, το Bulldog σήμερα προσθέτει και άλλα συναρπαστικά χαρακτηριστικά. Για παράδειγμα, η αγάπη του για τα παιδιά που στην Αγγλία του έδωσε την ονομασία Nursery Dog, σκύλος νταντά, η τρυφερότητα που δείχνει στους πιο αδύναμους, όπως τους ηλικιωμένους ή στα μικρά κατοικίδια ζώα και η συμπάθεια που δείχνει πάντα στους φιλοξενούμενους του σπιτιού και στους φίλους της οικογένειας. Άλλο χαρακτηριστικό του Bulldog είναι ότι καταλαμβάνει ελάχιστο χώρο και χάρη στην οκνηρία του ικανοποιείται ακόμα και με σύντομους περιπάτους και δεν απαιτεί ιδιαίτερη μεταχείριση για να προσέξει τη συμπεριφορά του. Επομένως, είναι ένας ιδανικός σκύλος για το διαμέρισμα όπου δεν θα προκαλέσει κανέναν θόρυβο, ακόμα και αν ο χώρος είναι πολύ περιορισμένος. Είδαμε πόσο γλυκό και πρόθυμο είναι με όλους το Bulldog, ειδικά με τα παιδιά, και πόσο υπομονετικά προσαρμόζεται στη ζωή μέσα στο σπίτι, ακόμα και σε μικρούς χώρους, αν έχετε με υπομονή να παραμένει για πολύ μέσα στο διαμέρισμα. Όποιος όμως πιστεύει ότι εξαιτίας αυτού έχει να κάνει με έναν ανόητο, κάνει λάθος. Το Bulldog είναι ένας σοβαρός σκύλος και η ευγενική συμπεριφορά του δεν είναι ο καθρέφτης ενός αδύναμου χαρακτήρα. Αντιθέτως, είναι ακριβώς το ανάποδο. Το Bulldog δεν είναι επιθετικό γιατί γνωρίζει πολύ καλά ότι σε περίπτωση ανάγκης έχει αρκετή δύναμη και κουράγιο ώστε να κατατροπώσει οποιονδήποτε αντίπαλο. Και το γεγονός ότι είναι τόσο πράος με τους πιο αδύναμους είναι καρπός του ότι ξέρει πολύ καλά να ξεχωρίζει ποιος είναι φίλος του και ποιος δεν είναι. Το Bulldog δεν δαγκώνει ποτέ, αλλά αν το κάνει θα το κάνει σοβαρά. Αλίμονο αν κάποιος απειλήσει τους αγαπημένους του ή το σπίτι όπου ζει. Αλίμονο αν τον προκαλέσει κάποιος εχθρός που ο ίδιος θεωρεί επικίνδυνο, αφού ακόμα και σήμερα είναι πρικισμένος με μια απίστευτη δύναμη και ένα θανατηφόρο πιάσιμο που δύσκολα θα υποχωρήσει αν κληθεί να επέμβει και ο απερίσκεπτος επιτιθέμενος θα καταλήξει με τουλάχιστον αρκετά ράματα. Η ράτσα του Bulldog είναι πολύ γερή και δύσκολα προσβάλλεται από επικίνδυνες ασθένειες. Ωστόσο, είναι απαραίτητο να γνωρίζουμε καλά το άτομο από το οποίο θα πάρουμε το σκύλο. Αν έχει εκτραφεί με κατάλληλους ανθρώπους, το Bulldog θα γίνει σύντροφός μας για έναν μεγάλο αριθμό ετών και δεν θα εμφανίσει ιδιαίτερα προβλήματα υγείας. Αν αντιθέτως ο σκύλος που θα διαλέξετε είναι καρπός επιφανειακής επιλογής ή έχει εκτραφεί από ακατάλληλους ανθρώπους ή ακόμα χειρότερα ανειλικρινής, τότε τα προβλήματα μπορεί να είναι πολλά. Να γιατί για τον Bulldog είναι πάντα καλύτερα να απευθύνεστε σε εκτροφής εμπιστοσύνης. Όταν διαλέγετε ένα κουτάβι, εξακριβώστε αν αναπνέει σωστά. Αν ξεφυσά επίπονα, να το επιστρέψετε μετά από λίγες μέρες για να βεβαιωθείτε ότι δεν πρόκειται για κάποιο κρύωμα. Αν όμως ξεφυσά ακόμα, σημαίνει ότι έχει προβλήματα στις αναπνευστικές οδούς και φυσικά θα γίνει ένας σκύλος άρρωστος με τεράστια κινητικά προβλήματα. Ένα καλό Bulldog πρέπει να αναπνέει σωστά και πρέπει να μπορεί να κινείται ελεύθερα και να ακολουθεί οπουδήποτε τον ιδιοκτήτη του. Δεν μπορούμε βέβαια να πούμε ότι ένας σκύλος με τη δομή του Bulldog μπορεί να ακολουθήσει τον ιδιοκτήτη του με το ποδήλατο κάτω από τον αυγουστιάτικο ήλιο, αλλά θα πρέπει να είναι σε θέση να τον ακολουθεί με τα πόδια οπουδήποτε χωρίς πρόβλημα. Προσοχή στη ζέστη που μπορεί να χτυπήσει τον σκύλο το καλοκαίρι αν τον αφήσετε για πολύ στον ήλιο ή σε ζεστά μέρη. Μπορεί να είναι θανατηφόρο. Ένα άλλο μικρό πρόβλημα του Bulldog είναι οι μεσοδακτύλιες κίστες. Είναι ένα είδος αιματηρής πληγής που δημιουργείται μεταξύ των δακτύλων του ποδιού. Μπορείτε να τις φροντίσετε ταμποναριστά με βάμα από ιώδιο μέχρι να εξαφανιστούν μετά από λίγες μέρες. Ιδιαίτερη φροντίδα χρειάζονται οι ρητίδες που περιβάλλουν τα μάτια και τα αυτιά. Και οι δύο ζώνες να καθαρίζονται με κομμάτια βαμβακιού εμποτισμένα με ροδόνερο και έπειτα οι ρητίδες κάτω από τα μάτια να επαλήφονται ελαφρά με κρέμα ή γλυκερίνη. Η τελευταία συμβουλή είναι να μην παχαίνετε το Bulldog σας, δεδομένου ότι ήδη έχει ένα αρκετά σημαντικό βάρος για τις διαστάσεις του και η υπερβολική πάχυνση μπορεί να θέσει σε κίνδυνο τις αναπνευστικές και κινητικές του ικανότητες και επομένως την καρδιά του.
Άρα, υγιής και ελεγχόμενη διατροφή με βάση το φρέσκο κρέας, το βρασμένο ρύζι, το ψάρι, ένα αυγό την εβδομάδα, αν ο σκύλος το θέλει, και διάφορα λαχανικά. Διαφορετικά, χρησιμοποιήστε ήδη έτοιμες τροφές καλής μάρκας. Όλα αυτά βέβαια με μεγάλη προσοχή στην ισορροπία, ώστε η τροφή να μην είναι υπερβολική. Στο εμπόριο υπάρχουν ήδη έτοιμες τροφές, μελετημένες για να ικανοποιήσουν κάθε διατροφική ανάγκη και προστατευμένες από ειδική νομοθεσία που εγγυάται την ποιότητα. Οι ολοκληρωμένες ζωοτροφές δίνουν μία φόρμουλα δίαιτας για τις πραγματικές ανάγκες του σκύλου και διασφαλίζουν μία ισορροπημένη σχέση μεταξύ των βασικών θρεπτικών αρχών. Το Bulldog δεν ανήκει στις ράτσες που υπόκεινται σε εκπαίδευση ώστε να κατορθώσει να κερδίσει τον τίτλο του Ιταλικού Πρωταθλήματος Ομορφιάς. Ωστόσο, είναι πάντα καλό να του παρέχετε μία μικρή εκπαίδευση. Μπορείτε να ξεκινήσετε με το χειρισμό του λουριού, χρησιμοποιώντας πάντα ένα μακρύ λουρί και ποτέ ένα κοντό ή με κρίκο. Αυτά τα εργαλεία μάλιστα δεν παρέχουν τον έλεγχο του σκύλου, αλλά αντιθέτως τον κάνουν να τραβάει. Με το μακρύ λουρί και το κολάρο αρχίστε να περπατάτε δίνοντας την εντολή «πόδια» και ζητήστε από τον σκύλο να σας ακολουθεί στην αριστερή πλευρά σας, μετακινώντας το λουρί με τέτοιο τρόπο ώστε ο σκύλος να μην σας ξεπερνά, αλλά ούτε και να μένει πίσω. Όταν ο σκύλος περπατά σωστά σε ευθεία γραμμή, μπορείτε να αρχίσετε τις στροφές και τέλος το εμπρός-πίσω. Όταν σταματάτε, μάθετε στο σκύλο να σταματά. Πρέπει να δώσετε την εντολή «κάθισε» και με το αριστερό σας χέρι σπρώξτε ελαφρά το σκύλο προς το έδαφος, ενώ με το δεξί χέρι κρατήστε το λουρί για να κρατήσετε το κεφάλι του ψηλά. Μετά από μερικά μαθήματα το Bulldog σας θα καταλάβει ότι πρέπει να κάθεται σε κάθε στάση ή φυσικά κάθε φορά που ακούει την εντολή «κάθισε». Αν έχετε ένα σκύλο για επίδειξη, δεν πρέπει να τον μάθετε να κάθεται στο stop. Αν το κάνει στην επίδειξη, θα τιμωρηθεί από τον κριτή. Συνηθίστε τον να σταματάει σε ευθεία θέση, να στέκεται στα 4 πόδια του και προσπαθήστε να τον κάνετε να αφήνει να τον ακουμπούν και να τον βάζουν στην καλύτερη θέση χωρίς να κουνιέται ή να αντιδρά. Θα χρειαστεί λίγη υπομονή, αλλά τα αποτελέσματα σίγουρα θα έρθουν. Αν πάλι έχετε ένα σκύλο ιδιαιτέρως δυναμικό που επιθυμεί να μάθει, που διασκεδάζει πολύ δουλεύοντας μαζί σας, τότε μπορείτε να τον πιέσετε περισσότερο ώστε να φτάσετε σε ασυνήθιστα αποτελέσματα για ένα Bulldog. Αλλά αυτό είναι πιθανό για τους πολύ χαρισματικούς σκύλους. Αφήγηση Γιάννης Ιφαντής. Ηχοληψία, μίξη ήχου Άγγελος Λιανός. Η μεταγλώτηση έγινε στα στούντιο της Οπτικοακουστικής.